Γεια σας. Καλή χρονιά σε όλους μας και στις οικογένειές μας. Θέλω να συγχαρώ τον εκλεγέντα δήμαρχό μας, τον κύριο Σιαφάκα. Καλή δύναμη και να πετύχετε τους στόχους σας. Καλή θητεία σε όλους μας, καλή συνεργασία, έχοντας κύριο μέλημά μας το καλό της Άρτας και των πολιτών της. Αναθέτω καθήκοντα ειδικού γραμματέα στον υπάλληλο του Δήμου Αρτέων, τον κύριο Ντέμισσα Θεόδωρο με βαθμό Α. Να πάρουμε τις παρουσίες μας. Γιώτης Χρήστος, Χαρακλιάς Κωνσταντίνος, Λιγούρα Μέρη, Καραγιώργος Γεώργιος, Πατήλας Κωνσταντίνος, Ευαγγέλου Δημήτριος, Σφαλτού Χαρίκλια, Θεμελής Πυριδών, Καρατζάς Λάμπρος, Κοτσαρίνης Μιχάλης, Κέφης Νικόλαος, Γεωργόπουλος Παναγιώτης, Μπέι Παναγιώτα, Τζιωμάκης Δημήτριος, Κοσμάς Λάμπρος, Καραμέτσος Νικόλαος, Τσιρογιάννης Χρήστος, Κολέτσος Παντελής, Χριστούλης Σωτήριος, Λιόντος Νικόλαος, Σιλιόγκας Γεώργιος. Απουσία από την ειδική συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου είναι ο κύριος Πανέτας, που θα ήθελε να μας ενημερώσει ότι για επαγγελματικούς λόγους που εργάζεται στην Αθήνα δεν θα δύναται να παραβρεθεί στην σημερινή ειδική συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου και μας εύχεται σε όλους, σε όλα τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, καλή χρονιά με υγεία και ευτυχία. Ο κύριος Μάρος Κωνσταντίνος, Μπουκουβάλας Γεώργιος, Τόλη Ανθή, Καλώνης Ευστράτιος, Εφταξίας Νικόλαος και η κυρία Μπελογιάννη Βασιλική. Περιμένουμε τον κύριο Εφταξία. Όχι, έτσι. Κύριε, καλό να τον βάλω απόντα και να τον ανακοινώσουμε. Κυρίσω την έναρξη της συνεδρίασης και σας καλώ να προβούμε στην εκλογή των μελών του Προεδρείου του Δημοτικού Συμβουλίου για το χρονικό διάστημα 2 Πρώτου του 2024 έως 30 Έκτου του 2026, σύμφωνα με τις διατάξεις του άρθρου 64 του νόμου 3852 κάθετος 2010 όπως ισχύουν. Ο Πρόεδρος εκλέγεται από την παράταξη του Δημάρχου, ο Αντιπρόεδρος από τη δεύτερη και ο Γραμματέας από την τρίτη σε εκλογική δύναμη παράταξης, ύστερα από έγγραφη πρόταση του επικεφαλή της κάθε παράταξης. Σύμφωνα με τη δήλωση του Δημάρχου του κυρίου Σιαφάκα, ως υποψήφιος πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου προτείνεται ο κύριος Πατήλας Κωνσταντίνος. Σύμφωνα με τη δήλωση του... Ο κύριος Τσιρογιάννης πρέπει να μας δώσετε δήλωση. Όχι, γίνεται όλα μαζί. Το παρέχω αυτό και δεν είναι. Άρα μπορούμε να προβούμε στην ψηφοφορία μας με ανάταση χειρός. Για τον κύριο Πατήλα Κωνσταντίνο. Όλοι. Σαν τι. Παρακαλώ κύριε Τσιρογιάννη, μπορείτε να προβείτε και μπορούμε να έχουμε και λίγο ηρεμία, γιατί για μας είναι πρώτη φορά. Θα σας ευχαριστώ. Εσείς τα γνωρίζετε, αλλά εμάς θα μας δώσετε λίγο το χώρο και το χρόνο, έτσι ώστε να συνεργαστούμε πολύ, να σεβαστούμε δηλαδή το χώρο και τη στιγμή. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν αφαιρούμε, συγγνώμη, να μιλήσω λίγο. Δεν αφαιρούμε κανέναν λόγο, κάνουμε υπομονή και δεχόμαστε όλες τις προτάσεις. Γιατί δεν κάνουμε υπομονή. Βεβαίως. Μα δεν αρνηθήκαμε να σας δώσουμε το λόγο. Εγώ μιλάω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Το ξέρετε καλύτερα από την κυρία την Προεδρεύουσα. Εσείς τι έχετε την Προεδρεύουσα.
Μπορούμε να σεβαστούμε λίγο το χώρο και τη στιγμή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Τσιρογιάννη, έχετε το λόγο. Λοιπόν, καλησπέρα. Καταρχήν καλή χρονιά σε όλους. Χρόνια πολλά με υγεία. Εύχομαι να έχουμε μια καλή θητεία, μια θητεία με συνεργασία για το καλό της Άρτας. Έχουμε ξαναπεί πάλι ότι είναι περισσότερα αυτά που μας ενώνουν παρά αυτά που μας χωρίζουν. Εγώ θέλω να πω όσον αφορά τώρα τον κύριο Πατήλα, τον οποίον η τοποθέτησή μου είναι καθαρά αυτοδιοικητική και πολιτική. Δεν είναι να κάνει προσωπική καθόλου, τον οποίο τον είχα στην παράταξή μου το 2014 στην αρτηνόρη συνεργασία και τον εκτιμώ. Θυμίζω όμως ότι στους καινούριους, εδώ πέρα που είναι, ότι το 2017, αντίστοιχα τότε, είχα προτείνει και εγώ τον κύριο Πατήλα ως πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, για να τεκμηριώσω, λέω, αυτή την τοποθέτησή μου, γι' αυτό τα λέω αυτά. Τότε όμως, μέσα στο γραφείο μου, που είπαμε ότι ναι, πάμε τον κύριο Πατήλα για πρόεδρο, θέλει κάποιος άλλος για πρόεδρος, όλοι τότε είπαν κανένα πρόβλημα. Και ήρθαμε σε ένα Δημοτικό Συμβούλιο, τότε όμως ήταν κρυφή η ψήφος του Δημοτικού Συμβουλίου, δεν ήταν τώρα με αυτή τη διαδικασία του ανάτασης του χεριού. Και εκεί τότε 5 άτομα από τη δική μας παράταξη, ο οποίος και ένας σήμερα βρίσκεται εδώ μέσα στα αυτά τα έδρανα, στην παράταξη που μπορεί να ψηφίσει τον κύριο Πατήλα, είπαν όχι και συρθήκαμε ως Δήμος Αρτέων, γιατί ο Δήμος Αρτέων δεν είναι ούτε δικός μου, ούτε του κύριου Σαφάκα, ούτε κανένας από εσάς. Εκπροσωπούμε το Δήμο Αρτέων όλοι μας και τότε συρθήκαμε στο Πανελλήνιο σε παγκόσμια πρωτοτυπία, σίγουρα πανελλαδική, ότι δεν βγάλαμε πρόεδρο Δημοτικού Συμβουλίου και συρθήκαμε σε δεύτερη συνεδρία στην επόμενη Κυριακή. Κύριε Σαφάκα, αυτά τα θυμάστε. Το οποίο ήταν προσβολή πρώτα στο πρόσωπο του κυρίου Πατήλα, έτσι, γιατί αυτό και μετά σε μένα. Τότε, στη συνέχεια τώρα, ερχόμαστε και λέμε ότι ο κύριος Πατήλας, ο οποίος αυτές τις αυτοδιοικητικές εκλογές συμμάχησε με την πλευρά αυτών των 4 από τους 5, ο οποίος ένας σήμερα βρίσκεται στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου, καλείται σήμερα να εκπροσωπήσει το κύρος του Δημοτικού Συμβουλίου με αυτή την αυτοδιοικητική του συμπεριφορά. Και λέω πάλι, δεν είναι προσωπική, τον οποίο προσωπικά τον εκτιμώ. Άρα, εμένα προσωπικά και την παράταξή μου δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να σταθεί στο ύψος του ανώτατου αξιώματος του Δημοτικού Συμβουλίου ως πρόεδρος ένας άνθρωπος ο οποίος έδειξε αυτή την αυτοδιοικητική συμπεριφορά. Δηλαδή, συμμάχησε με ανθρώπους οι οποίοι τον έριξαν και δεν συνάδει με τις αρχές και τις αξίες τις οποίες εμείς πρεσβεύουμε. Δεν είναι όλα για την καρέκλα, κυρία Προεδρεύουσα, δεν είναι για την καρέκλα και έχουμε αρχές και αξίες ως παράταξη. Εμείς έτσι πορευτήκαμε. Γι' αυτό δεν μπορούμε να ψηφίσουμε την υποψηφιότητα αυτή. Αντί αυτού όμως, επειδή εσείς τουλάχιστον έχετε νέα πρόσωπα, πολύ σημαντικά πρόσωπα και πορφωμένα, αν ερχόταν μια υποψηφιότητα ενός ανθρώπου που μπορεί να είναι νομικός, έτσι, να είναι ένας άνθρωπος που βγήκε πρώτη φορά και είναι και γυναίκα, και αναφέρομαι στην κυρία Λιγούρα, εγώ το δηλώνω από την αρχή ότι θα στηρίξουμε παμψηφί την υποψηφιότητα αυτή. Άρα, εγώ θέλω να θέσω σε ψηφοφορία και αντικρούμε και να το ψηφίσουμε με την ανάταση του χειρός την πρόταση να είναι η κυρία Λιγούρα πρόεδρος, η οποία μας εκφράζει απόλυτα. Ας πάρει το λόγο ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Σιαφάκας, και θα συνεχίσουμε σιγά σιγά. Κύριε Πατήλα, έχετε το λόγο. Καλησπέρα, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Δεν θα ήθελα να αρχίσουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Πίστευα και πιστεύω στον πολιτικό πολιτισμό. Αποδεικνύεται περίτρανα ότι ο πολιτικός πολιτισμός πάει περίπατο. Κύριε Τσιρογιάννη, σας ευχαριστώ πολύ για τα καλά σας λόγια. Πραγματικά με υποχρεώνετε. Πραγματικά αποδεικνύει περίτρανα το μέγεθος του τότε ή το τώρα. Το σχήμα προθύστρων που χρησιμοποιήσατε, γιατί από το 2017 μέχρι σήμερα δεν ξαναμιλήσατε. Σήμερα βρήκατε ευκαιρία να μιλήσετε και να κατά βάση να με χαρακτηρίσετε και δούριο ύπο και προδότη. Εγώ προδότη σε εσάς. Είναι ντροπή αυτό που λέτε. Ντρέπομαι για εσάς. Για εσάς προσωπικά. Κύριε Προεδρεύουσα, θα μου επιτρέψετε κανέναν. Εγώ δεν έθιξα προσωπικά, κύριε Σαφάκα, κανέναν. Έθιξα μια συμπεριφορά. Κύριε Τσιρογιάννη, κύριε Τσιρογιάννη, δεν σας διέκοψα. Κύριε Τσιρογιάννη, δεν σας διέκοψα. Κύριε Πατήλα, μη προσωπικού, εγώ δεν σας έκανα χαρακτηρισμό. Δεν σας απέδωσα χαρακτηρισμού. Κύριε Τσιρογιάννη, με χαρακτηρίσατε δούριο ύπο και με χαρακτηρίσατε είπα εγώ αυτή τη λέξη. Ότι εγώ Κύριε Πατήλα, δώστε μου ένα λεπτό. Συντάχθηκα, μου είπατε, κύριε Τσιρογιάννη. Είναι κάτι αναλυθές. Καθαρός ουρανός, κύριε Τσιρογιάννη. Είναι αναλυθές. Αστραπές δεν φοβάται. Είναι αναλυθές. Εσείς είναι αναλυθές. Πείτε μου αν είναι αναλυθές. Τολμάτε εσείς να μιλήσετε για τον Πατήλα. Γιατί τι είστε εσείς. Αυτός που είμαι.
ωραία. Έχω δώσει εξετάσεις Δηλαδή, στην κοινωνία. θα μου απαγορεύσετε σαν επικεφαλής παράταξη να τοποθετηθώ αυτοδιοικητικά. Βεβαίως έχετε το δικαίωμα να κρίνετε, αλλά όχι προσωπικά. Εσείς μιλήσατε. Μου είπατε, κύριε Τσιρογιάννη, αυτορυξία, να διαβάσετε λίγο τα πρακτικά. Τι είπατε, ότι εγώ συμμάχησα εγώ. Εγώ συμμάχησα. Όχι, κύριε Τσιρογιάννη, δεν συμμάχησα. Εγώ αγαπάω πολύ την τοπική αυτοδιοίκηση και το έχω αποδείξει πάρα πολλές φορές. Εγώ δεν σας είπα αυτό το πράγμα. Εσείς είπατε. Είπας. Εγώ λέω όμως πραγματικά τώρα έρχομαι να επιβεβαιώσω ότι έκανα λάθος που το 2014 ήρθατε. Δικαιώθηκα που το 2014, δεν θέλω να σας θυμίσω. Το χώρο και τη στιγμή, δεν θέλω κύριε να σας θυμίσω, κύριε Τσιρογιάννη. Δεν θέλω να σας θυμίσω τίποτα, κύριε Τσιρογιάννη. Κύριε Τσιρογιάννη, δεν θέλω να σας θυμίσω άλλα πράγματα. Εγώ στο επικεφαλής παράταξης ξαναλέω το εξής. Δεν έθιξα κανέναν υποπροσωπικού. Δεν είναι δεδομένο ότι πρέπει να ψηφίσουμε τον κύριο Πατήλα. Τοποθετήθηκα αυτοδιοικητικά. Όχι, εσείς να βάλετε στην παράταξή σας. Όχι, δεν σας διέκοψε κανείς. Σας αφήσαμε να μιλήσετε. Δηλαδή θα με βρίζει ο άλλος και θα λέω και ευχαριστώ. Όχι, δεν σας έβρισε κανείς. Ποιος δεν μας έβρισε? Κάνετε έναν διάλογο μέσα σε έναν χώρο τον οποίο σεβόμαστε. Αυτή τη στιγμή. Κοιτάξτε και προς τα εκεί όμως. Κοίταξα. Έτσι, κοιτάξτε και προς τα εκεί. Πρέπει όταν κάθεστε σε αυτή την καρέκλα και ο πρόεδρος που θα καθίσει να είναι δίκαιος για όλο το Δημοτικό Συμβούλιο. Βεβαίως. Όμως πρέπει να αφήνουμε και τον άλλο. Δεν επιτρέπουμε να χαρακτηρίζουμε κανέναν εδώ μέσα. Δεν αφήνετε κανέναν να μιλήσει από ό,τι κατάλαβα. Εντάξει, ωραία. Ας πάρει το λόγο ο κύριος Δήμαρχος. Εντάξει, δεν έχει νόημα. Λάμπρο, δεν έχει νόημα. Δεν έχει νόημα. Λοιπόν, να ευχηθώ καταρχάς καλή χρονιά σε όλους. Να έχουμε μια καλή δημιουργική, παραγωγική θητεία όλοι μας, μια πενταετία που να μπορέσουμε να βοηθήσουμε την πόλη μας στην Άρτα, γιατί επικαλούμαστε και βαφκαλιζόμαστε ότι όλοι είμαστε για το καλό της Άρτας. Εύχομαι λοιπόν να έχουμε ένα Δημοτικό Συμβούλιο το οποίο τουλάχιστον θα σέβεται πρώτα τον εαυτό μας, μετά τους συναδέλφους εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο και κυρίως τους δημότες που μας παρακολουθούν για να μπορούν να βγάλουν συμπεράσματα, να έχουμε πολιτισμένες αντιπαραθέσεις, πολιτικές τοποθετήσεις πραγματικά. Δεν θεωρώ ότι βγάζει κανείς συμπεράσματα και μπορεί να κερδίσουμε εντυπώσεις προσωρινά αν διακόπτουμε ή αν μεσολαβούμε ή αν πεταγόμαστε και διακόπτουμε τον κάθε ομιλούντα. Σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να ακούμε ακόμη και λάθος να έχει. Πραγματικά θα πρέπει να αποφύγουμε τις προσωπικές αντιπαραθέσεις, προσωπικούς χαρακτηρισμούς. Και θα πρέπει σε κάθε περίπτωση να τηρήσουμε και τους κανόνες του Δημοτικού Συμβουλίου. Ο καθένας θα έχει το λόγο όπως το επιβάλλουν οι κανόνες, θα έχει το χρόνο για να μιλήσει όπως προβλέπεται από τον κανονισμό του Δημοτικού Συμβουλίου και θα φροντίσουμε, τουλάχιστον όσον αφορά ακόμη και τη θυματολογία, να τηρηθεί η διαδικασία του Δημοτικού Συμβουλίου και ώστε να μπορέσουμε και αποφάσεις να πάρουμε σημαντικές για την Άρτα, αλλά να μην καταντήσουμε το Δημοτικό Συμβούλιο αρένα και προσωπικές αντιπαραθέσεις. Εγώ θέλω να ελπίζω ότι θα τηρηθούν αυτές οι διαδικασίες. Σαν επικεφαλής και σαν δήμαρχος θα κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου για να σεβαστώ τους κανόνες. Θα ήθελα να τους σεβαστείτε και εσείς. Και με αυτό το κριτήριο πρότεινα τον κύριο Πατήλα, ο οποίος θεωρώ ότι είναι τιμή για όλους να είναι πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου. Όσον αφορά, όπως τοποθετήκατε κύριε Τσιρογιάννη, δεν σας τιμά το γεγονός ότι θεωρείτε ότι συμμάχισε με κάποιον που δεν ψήφισε και εσείς συμμαχίσατε με κάποιον που δεν ψήφισε τον κύριο Πατήλα. Ήταν πρόταση δική σας, προφανώς να είναι πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν θεωρώ τώρα ότι έχει αλλάξει κάτι επειδή επικαλείστε ότι συμμάχιστε. Και το γεγονός ότι προτείνετε την κυρία Λιγούρα προφανώς γνωρίζετε, γιατί είμαι σίγουρος ότι είστε καλά ενημερωμένος, ότι δεν προβλέπετε κάτι τέτοιο. Τώρα το αν το πετάξατε έτσι για να κερδίσετε τις εντυπώσεις, ας πούμε, στον αέρα, είναι δικό σας θέμα.
Η πρόταση δική μου λοιπόν είναι ο κύριος Πατήλας για πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου. Είναι τιμή, πιστεύω, για όλους να μας εκπροσωπήσει σαν πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου την επόμενη θητεία. Και θα κλείσω όπως ξεκίνησα, να έχουμε μια καλή, επικοδομητική, δημιουργική θητεία για το καλό της Άρτας. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ. Δεν είχα σκοπό να μιλήσω. Καταρχήν, καλή χρονιά σε όλους, καλησπέρα. Απλά δεν έτσι όπως ξεκινήσαμε. Εμείς νομίζω έχουμε τοποθετηθεί πολιτικά και σαν παράταξη κεντρικά και σαν το Κομμουνιστικό Κόμμα, αλλά και στο Δημοτικό Συμβούλιο, σε σχέση δηλαδή με τον ίδιο τον νόμο που ψηφίστηκε, το πόσο αντιδημοκρατικός είναι. Και δεν έχει να κάνει καμιά σχέση η κριτική μας με πρόσωπα εδώ πέρα, είτε σε σχέση με το Προεδρείο, είτε με τη δημοτική ομάδα που θα φτιαχτεί, που θα ψηφιστεί μετά. Αυτό έχει να κάνει άμεσα σχέση ότι θέλουν να συγκεντρωποιήσουν όσο μπορούν σε λιγότερα χέρια μια διοίκηση ενός Δήμου, που έχει να κάνει άμεσα και με πόρους. Αυτό δεν έχει καθόλου σχέση με τη συζήτηση που γίνεται εδώ πέρα. Άμα καταλάβετε, όλα τα σοβαρά νομοσχέδια, όλες οι σοβαρές συζητήσεις που έχει όλη η πολιτική, που εμείς διαφορούμε και με τον κύριο Τσιρογιάννη και με τον κύριο Σκιαφάκα, που θα περάσει το επόμενο διάστημα και θα υλοποιήσει αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο, οι κύριες αποφάσεις θα περνάσει στη Δημοτική Επιτροπή και πολύ περισσότερο θα κάνουμε κουβέντα εδώ για να κάνουμε και πολιτικές τοποθετήσεις. Εμείς πολιτική κριτική κάνουμε. Αυτό που θέλουμε να πούμε τώρα είναι ότι καλώς ή κακώς το Προεδρείο που θα εκλεγεί πρέπει να σεβαστεί όλες τις παρατάξεις, να υπάρχει δημοκρατία, να καταθέτονται όλα τα θέματα που θα βάλει και η αντιπολίτευση, είτε η μικρότερη είτε η μεγαλύτερη και πάει λέγοντας. Έχουμε κάποιοι μια πείρα πλέον. Νομίζω με τέτοιους όρους πρέπει. Είναι πολλά τα προβλήματα και να βάλουμε πλάτη όλοι να βοηθήσουμε όσο μπορούμε τον αρτινό λαό, τους αρτινούς πολίτες. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κύριε Καλώνη. Κύριε Μπελογιάννη, έχετε το λόγο. Αφού λοιπόν, καταρχήν, καλησπέρα. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Από τη δική μας την πλευρά, αυτό που έχουμε να πούμε, το έχουμε πει βέβαια πολλές φορές σε ό,τι αφορά αυτά τα ζητήματα. Έχει να κάνει με το τρόπο και το πόσα είναι τα μέλη και του Προεδρείου και της Δημοτικής Επιτροπής. Δυστυχώς για αυτή τη Δημοτική Αρχή που είναι και καινούρια, θα εφαρμοστούν όλες οι διαδικασίες, οι νέες, του νέου νομοθετικού πλαισίου λειτουργίας των αυτοδιοικητικών αρχών και αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα από τη μία σε μερικές περιπτώσεις όπως τη δική μας την παράταξη τον πλήρη αποκλεισμό. Εμείς ας πούμε δεν δικαιούμαστε να έχουμε υποψήφιο για την Προεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου. Επίσης στη συνέχεια για τη Δημοτική Επιτροπή δεν δικαιούμαστε να έχουμε ως δημοτικές παρατάξεις άλλο ψηφοδέλτιο. Η αντιπολίτευση συνολικά θα έχει ένα ψηφοδέλτιο. Και μάλιστα αν δεν κατέβει, όσο πάει και χειροτερεύει δηλαδή, αν δεν κατέβει ψηφοδέλτιο από την αντιπολίτευση για τη Δημοτική Επιτροπή, οι θέσεις καταλαμβάνονται από την Δημοτική Παράταξη που πλειοψήφισε. Ένας νόμος λοιπόν, ο οποίος είναι κομμένος και ραμμένος για αυτούς που είναι δημοτικές αρχές, που κατά τη γνώμη μας στρεβλώνει τη λαϊκή βούληση, βαθιά αντιδημοκρατικός και η στάση που θα κρατήσουμε και στην ψηφοφορία δεν έχει να κάνει με πρόσωπα, έτσι όπως το έβαλε ο κύριος Τσιρογιάννης, έχει να κάνει με το ότι ακριβώς είμαστε εντελώς αντίθετοι με αυτό το θεσμικό πλαίσιο, ειδικά για πρόεδρο Δημοτικού Συμβουλίου και αντιπρόεδρο και γραμματέα, που είναι το ανώτερο όργανο εδώ της συνεδρίασης, θα μπορούσαν τα πράγματα να είναι εντελώς διαφορετικά. Το είπε ο κύριος Σκιαφάκας πριν, μέχρι που δεν επιτρέπεται να βάλει άλλος υποψηφιότητα ή να προτείνει άλλος άλλον πέραν από αυτόν που προτείνει ο επικεφαλής. Τόσο δημοκρατία είναι το νέο νομοθετικό πλαίσιο, βάσει του οποίου θα κληθούμε να λειτουργήσουμε για την επόμενη πενταετία. Συνεχίζουμε. Ο πρόεδρος εκλέγεται από την παράταξη του Δημάρχου. Καλησπέρα. Ο αντιπρόεδρος από τη δεύτερη και ο γραμματέας από την τρίτη σε εκλογική δύναμη παράταξη.
ύστερα από έγγραφη πρόταση του επικεφαλή της κάθε παράταξης. Σύμφωνα με τη δήλωση του Δημάρχου, κ. Σιαφάκα, ως υποψήφιος πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, προτείνεται ο κ. Πατήλας Κωνσταντίνος. Σας καλώ να επικυρώσουμε την εκλογή των μελών δια ανάταση χειρός. «17 και 2-19». 19 υπέρ και 9 κατά. Πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου, ο κύριος Πατήλας Κωνσταντίνος. Ο κύριος Τσιρογιάννης, ως υποψήφιος αντιπρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, προτείνεται για τον κύριο... Ναι, αυτό. Θα μας προτείνετε. Τον κύριο Σιλιόγκα Γεώργιο. Σας καλώ να επικυρώσουμε την εκλογή των μελών δια ανάταση χειρός. Αντιπρόεδρο. Δεύτερη ψηφοφορία για τον κύριο Σιλιόγκα. Τα αποτελέσματα δεν είναι στην δεύτερη ψηφοφορία. Ναι, για τον κύριο Σιλιόγκα. Ανάταση χειρός. Ποιοι δεν ψήφισαν τώρα? Κύριος Καραγιώργος, κύριος Κοσμάς. Ποιος είναι δίπλα? 16. Υπέρ. 16 υπέρ και 12 κατά. 16 υπέρ και 12 κατά εκλέγεται ο κύριος Σιλιόγκας Γεώργιος ως Αντιπρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου. Από την πλευρά του κυρίου Καλώνη, Λαϊκής Συσπήρωσης Άρτας, προτείνεται ως γραμματέας του Δημοτικού Συμβουλίου το Δημοτικό Σύμβουλο τον κύριο Εφταξία Νικόλαο. Επικυρώνουμε την εκλογή των μελών δια ανάταση χειρός. Ομόφωνη απόφαση για τον κύριο Εφταξία. Λύεται η συνεδρίαση. Θα καλώ τον πρόεδρο, τον κύριο Πατήλα, και τους υπόλοιπους. Τον αντιπρόεδρο, τον κύριο Σιλιόγκα, και τον κύριο Εφταξία.
Πριν πάρω τις παρουσίες και ξεκινήσουμε την ειδική συνεδρίαση, ευχαριστώ τον γραμματέα, θα πω 2 λογάκια. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλησπέρα. Χρόνια πολλά, έστω και έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο. Καλή χρονιά, καλή και δημιουργική αυτοδιοικητική θητεία προς όφελος των συνδημοτών μας. Θέλω να ευχαριστήσω τον νεοεκλογέντα Δήμαρχο κύριο Σεφάκα για την εμπιστοσύνη του προς εμένα που με επέδειξε για την τιμητική θέση του Προέδρου του Δημοτικού μας Συμβουλίου. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω όλους μαζί και έναν ξεχωριστά όλους εσάς που με τιμήσατε με την ψήφο σας και με εξελέξατε για τα 2,5 επόμενα πρώτα χρόνια της διοικητικής μας θητείας στην τιμητική θέση του Προέδρου. Δηλώνω προσωπικά ότι δεσμεύομαι για οριζόντια εφαρμογή του κανονισμού λειτουργίας του Δημοτικού μας Συμβουλίου ισότιμα και ισόνομα προς όλες τις παρατάξεις, αλλά και με σεβασμό προς όλους σας, στοιχεία που επιβάλλει ο πολιτικός μας πολιτισμός, αλλά και ο χαρακτήρας μου. Χρόνια πολλά, πάλι, καλή χρονιά, με υγεία, ατομική και οικογενειακή, και εύχομαι την πραγματοποίηση κάθε ατομικής και συλλογικής επιθυμίας σας. Εν τέλει και επιγής ειρήνη. Ευχαριστώ πολύ. Μισό λεπτό. Και εγώ σας ευχαριστώ και εγώ για επειδή με εκλέξατε ως αντιπρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου με την τιμητική αυτή θέση. Να σας πω ότι βέβαια ότι έχω υπάρξει και πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου στο Δήμο Κεντρικών Ζουμπέρκων, αλλά οι θέσεις αυτές μου φαίνονται λίγο γνωστές. Εύχομαι καλή θητεία σε όλους, καλή συνεργασία για το καλό της Άρδας. Ευχαριστώ πάλι και χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Ο πρόεδρος εργαζομένων, ο κύριος Ζέρβας, ζήτησε το λόγο. Ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, το Σωματείο Εργαζομένων και προσωπικά εγώ ως Πρόεδρος, σας εύχομαι καλή θητεία με στόχο πάντα το καλό των εργαζομένων και των δημοτών της Άρτας. Εμείς από την πλευρά μας υποσχόμαστε την προσπάθειά μας για το καλό του Δήμου και των δημοτών. Σε αυτή την προσπάθεια χρειαζόμαστε τον Δήμαρχο και τη Δημοτική Αρχή να σταθούν αρρωγοί για όποια προβλήματα ή δυσκολίες προκύψουν. Και πάλι καλή χρονιά και καλή συνεργασία για το καλό όλων των δημοτών της Άρτας. Ευχαριστώ. Λοιπόν, σας καλώ να προβούμε στην ειδική αυτή συνεδρία σύμφωνα με τις διατάξεις του άρθρου 74 του νόμου 3852 του 2010 Α87, όπως ισχύει στην εκλογή των τακτικών και αναπληρωματικών μελών της Δημοτικής Επιτροπής για την πρώτη θητεία της τρέχουσας δημοτικής περίοδου, είτε για το χρονικό διάστημα από 2 Πρώτου 24 έως 30 Έκτου του 26. Όπως γνωρίζετε, καταργήθηκαν η Οικονομική Επιτροπή και η Επιτροπή Ποιότητας Ζωής και αντικαταστάθηκαν με τη Δημοτική Επιτροπή. Σύμφωνα με τις διατάξεις της παραγράφου 1 του άρθρου 74 του νόμου 3852 του 10, όπως ισχύει στη Δημοτική Επιτροπή, η παράταξη της πλειοψηφίας δικαιούται 4 εκλεγόμενα μέλη, οι παρατάξεις της μειοψηφίας δικαιούνται 2. Αυτά πηγαίνουν βάσει της σύνθεσης του Δημοτικού Συμβουλίου. Καλώ την παράταξη του Δημάρχου και συνολικά τις παρατάξεις της μειοψηφίας να καταρτήσουν ξεχωριστά ψηφοδέλτια πλειοψηφίας-μειοψηφίας με τους υποψηφίους τους για την πλήρωση των θέσεων που δικαιούνται στη Δημοτική Επιτροπή. Η ψηφοφορία θα είναι μυστική, για το λόγο αυτό ο κάθε σύμβολος θα ψηφίσει μυστικά στο παραβάν το οποίο έχει στηθεί. Από τους Δημοτικούς Συμβούλους της παράταξης του Δημάρχου έθεσαν υποψηφιότητα για εκλεγόμενα μέλη της Δημοτικής Επιτροπής σύμβουλοι παρακάτω. Να πάρουμε τις παρουσίες. Ναι, γραμματέας. Τσόλα Αγγελική,
Γιώτης Χρήστος, Χαρακλιάς Κωνσταντίνος, Λιγούρα Μέρη, Καραγιώργος Γεώργιος, Πατήλας Κωνσταντίνος, ο κύριος πρόεδρος είναι εδώ, Ευαγγέλου Δημήτριος, Σφαλτού Χαρίκλια, Θεμελής Σπυρίδων, Καρατζάς Λάμπρος, Κοτσαρίνης Μιχάλης, Κέφης Νικόλαος, Γεωργόπουλος Παναγιώτης, Μπέη Παναγιώτα, Τζιωμάκης Δημήτριος, Κοσμάς Λάμπρος, Καραμέτσος Νικόλαος, Τσιρογιάννης Χρήστος, Κολέτσος Παντελής, Χριστούλης Σωτήριος, Λιόντος Νικόλαος, Σιλιόγκας Γιώργος, Πανέτας Γιώργος. Κάπου να σημειώσω, ευχαριστώ. Μάρος Κωνσταντίνος, Μπουκουβάλας Γιώργος, Τόλι Ανθή, Καλώνης Ευστράτιος, παρόν, υποφαινόμενος παρόν, και η κυρία Πελογιάννη Βασιλική παρούσα. Άρα έχουμε έναν απόντα. Ένα σημείο. Θα βάλαμε να τα σημειώσουμε. Είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Κύριε Γραμματέα, έχουν διανυμηθεί τα ψηφοδέλτια. Κύριε Ντέμψα, έχουν διανυμηθεί τα ψηφοδέλτια. Λοιπόν, από τους Δημοτικούς Συμβούλους της Παράταξης του Δημάρχου έθεσαν υποψηφιότητα για εκλεγόμενα μέλη της Δημοτικής Επιτροπής οι σύμβουλοι. Γιώτης Χρήστος, Θεμελής. Όχι, ζητάει ένα λεπτό ο Γραμματέας. Λοιπόν, έθεσαν υποψηφιότητα, επαναλαμβάνω, οι σύμβουλοι κατά αλφαβητική σειρά: Γιώτης Χρήστος, Θεμελής Σπυρίδων, Κέφης Νικόλαος, Κοσμάς Λάμπρος, Κοτσαρίνης Μιχαήλ, Λιγούρα Μέρη, Σφαλτού Χαρίκλια, Χαρακλιάς Κωνσταντίνος. Και από την μειοψηφία, Εφταξίας Νικόλαος, Λιόντος Νικόλαος, Καλώνης Ευστράτιος, Κολέτσος Παντελής, Τόλι Ανθή, Χριστούλης Σωτήριος. Ως προς την πλειοψηφία που θα ψηφίσει. Να κάνω μια ερώτηση. Ο κύριος Εφταξίας, επειδή είναι μέλος του Προεδρείου, δεν μπορεί να είναι νομίζω μέλος του Επιτροπής. Ναι, όντως, συμβαίνει έτσι. Ναι. Αποσύρεις την υποψηφιότητα του. Μόνο καλό. Ναι. Αλλάξω το ψηφοδέλτιο. Ναι. Καλό να το αλλάξουμε. Καλά θα είναι να μην έχουμε προβλήματα με την αποκεντρωμένη. Ως τότε όμως, ας συνεχίσουμε εμείς την ψηφοφορία ως προς την πλειοψηφία. Λοιπόν, ναι, να μην πάμε στο... να έρθει ο κύριος Χαλάστης να παίρνει τα ψηφοδέλτια έναν που θα φωνάζω. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Για τη δική μας στάση ως προς την ψηφοφορία συνολικά, σαν Δημοτική Παράταξη, δεν βάλαμε υποψηφιότητα στο ψηφοδέλτιο της μειοψηφίας. Δεν θα συμμετέχω στη διαδικασία, θα απέχω από τη διαδικασία των εκλογών για τη Δημοτική Επιτροπή. Και αν έχω 2 λεπτά, αυτό που θέλω να πω είναι ότι, όπως είπα και πριν, είναι αδιανόητο για την αυτοδιοίκηση ο τρόπος διοίκησης των Δήμων να διέπεται από τέτοιου είδους νομοθεσία. Είναι αδιανόητο και βαθιά αντιδημοκρατικό. Καταργούνται ούτε λίγο ούτε πολύ, σε λίγο καιρό τα Δημοτικά Συμβούλια θα είναι εντελώς διακοσμητικά. Όλα θα... Ναι, όλα θα κρίνονται με βάση την ισχύουσα νομοθεσία από τη Δημοτική Επιτροπή, στην οποία συγχωνεύονται όλες οι αρμοδιότητες των προηγούμενων επιτροπών.
η πλειοψηφία στη Δημοτική Επιτροπή είναι καθορισμένη εκ του νόμου με βάση τις παρατάξεις, αυτά δεν γίνονται ούτε στο Εθνικό Κοινοβούλιο. Ακόμη και εκεί, αν κάποιος ανεξαρτητοποιηθεί, μπορεί να συμμετέχει σε άλλη κοινοβουλευτική ομάδα. Εδώ η πλειοψηφία ψηφίζει τους δικούς της και η μειοψηφία τους δικούς της, χωρίς καμία δυνατότητα διαβούλευσης. Καμία. Με τα λίγα αυτά, εγώ από τη δική μας την παράταξη, τη ριζοσπαστική δημοτική αλλαγή, δηλώνουμε ότι δεν θα συμμετέχουμε στο ψηφοδέλτιο της μειοψηφίας. Δεν έχει να κάνει ούτε με τα πρόσωπα, ούτε με το ποιοι συμμετέχουν, ούτε με το ποιοι θα εκλεγούν. Είναι καθαρά πολιτικό. Θεωρούμε ότι αυτές οι διαδικασίες απέχουν παρασάγκας από την πραγματική έννοια της αυτοδιοίκησης και θεωρούμε απαράδεκτη αυτή την νομοθεσία και καλούμε όλες τις αυτοδιοικητικές παρατάξεις, όλες τις δημοτικές αρχές αυτή την νομοθεσία να την προσβάλλουν και να μην συνεχίσουν να την υπηρετούν. Αδιανόητο να μην μπορεί να υπάρξει δεύτερο ή τρίτο ψηφοδέλτιο. Αδιανόητο να μην μπορεί ένας δημοτικός σύμβουλος να ψηφίσει για τη Δημοτική Επιτροπή από την πλευρά της πλειοψηφίας ή η πλειοψηφία να ψηφίσει από την πλευρά της μειοψηφίας. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Μπελογιάννη. Εγώ ευχαριστώ. Ο κύριος Καλώνης, ως προς το θέμα, συγγνώμη κυρία Καλώνη, ως προς το θέμα που ετέθη, αν είχε το δικαίωμα το μέλος γραμματέας να συμμετάσχει στα αξιώματα, ναι, μπορεί να συμμετάσχει ή ο αντιπρόεδρος ή ο γραμματέας στα αξιώματα. Μόνο ο πρόεδρος δεν έχει το δικαίωμα. Ναι. Έχει αλλάξει με τον νόμο 50-56 του 23. Ευχαριστώ πολύ. Μια κουβέντα. Ανεξαρτήτως τέλος πάντων για τον κύριο Εφταξία, δεν είναι το θέμα αν θα εκλεγεί ή όχι. Ισχύουν τώρα ότι πόσο αντιδραστικό είναι και αντιδημοκρατικό αυτό το νομοσχέδιο και αυτή η διαδικασία που κάνουμε τώρα. Βέβαια είναι νόμος του κράτους που εμείς θέλουμε και να τους ανατρέψουμε κτλ. Αυτό όμως που πρέπει εδώ πέρα να δεσμευτεί το Δημοτικό Συμβούλιο είναι ότι όλους τους επικεφαλείς θα τους καλούν στη Δημοτική Επιτροπή και με βάση αυτό τον αντιδραστικό νόμο. Και έτσι θα τους ενημερώνουν και τα θέματα που θα συζητάει η Δημοτική Επιτροπή. Όπως γινόταν όλο το προηγούμενο διάστημα. Ξέρω ότι δεν έχουν δικαίωμα ψήφου, αυτοί που δεν θα εκλεγούν ενός Δημοτική Επιτροπή, αλλά πρέπει να καλούνται είτε αυτήν είτε αν έχουν κάποιον αντικαταστάτη και βέβαια να ενημερώνονται για τα θέματα που θα αποφασίζει η Δημοτική Επιτροπή. Καταγράφτηκαν οι απόψεις σας, ευχαριστούμε πολύ. Όχι, πρέπει να γίνει. Ναι, ευχαριστούμε πολύ. Το λόγο έχει ο κύριος Σαφάκας. Ο κύριος Δήμαρχος. Ναι. Να πω κι εγώ ότι, όπως είπε και η κυρία Μπελογιάννη και ο κύριος Καλώνης, πραγματικά στη Δημοτική Επιτροπή, που είναι η συγχώνευση της Οικονομικής και της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής, παίρνεται το μεγαλύτερο ποσοστό των αποφάσεων. Όπως είναι η νομοθεσία, πραγματικά δεν έχετε, δεν έχετε δικαίωμα, έχετε δικαίωμα, απλώς πρακτικά είναι δύσκολο να υπάρχει εκπρόσωπος από όλες τις παρατάξεις. Παρόλα αυτά δεσμευόμαστε πρώτον ότι θα μπορούσε με μια απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου να υπάρχει εκπροσώπηση χωρίς δικαίωμα ψήφο. Βάσει του νόμου 50-56 πραγματικά το άρθρο 8 εκεί μπορούμε σε απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου να υπάρχει εκπροσώπηση από κάθε παράτηση στη Δημοτική Επιτροπή. Οπότε αν κάποια παράταξη δεν έχει εκπρόσωπο με ψήφο μπορεί να συμμετέχει. Χρειαζόμαστε την άποψή σας, θα στηρίξουμε αυτή την απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο, θέλουμε τις προτάσεις σας, θα είμαστε ανοιχτοί. Το δηλώνω εδώ, το έχω δηλώσει και θα το δείτε και πρακτικά και έμπρακτα μάλλον. Από εκεί και πέρα δεσμευόμαστε επίσης ότι ουσιώδη και σημαντικά θέματα της Δημοτικής Επιτροπής θα τα φέρνουμε και στο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί θα πρέπει πραγματικά να παίρνουμε απόφαση όλοι μαζί για αυτά τα σοβαρά θέματα της Άρτας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Δήμαρχο. Συνεχίζουμε την ψηφοφορία. Λοιπόν, να φωνάζω ονόματα και να μαζεύεις τα ψηφοδέλτια, να μην καθόμαστε και συμφωνείτε εσείς η μειοψηφία. Συμφωνείτε να μην πάμε στην κάλπη. Ναι, να φωνάξουμε την πλειοψηφία. Τσόλα Αγγελική.
Γιώτης Χρήστος. Χαρακλιάς Κωνσταντίνος. Λιγούρα Μέρη. Καραγιώργος Γεώργιος. Ατήλας Κωνσταντίνος. Ευαγγέλου Δημήτριος. Σφαλτού Χαρίκλια. Θεμελής Σπυρίδων. Καρατζάς Λάμπρος. Κοτσαρίνης Μιχαήλ. Κέφης Νικόλαος. Γιουργόπουλος Παναγιώτης. Μπέι Παναγιώτα. Τζομάκης Δημήτριος. Κοσμάς Λάμπρος και Καραμέτσος Νικόλαος. Να γίνει καταμέτρηση. Ναι, μέτρηση. Αυτό είναι το δικό μου. Άστο και άμα να μην μπερδέψουμε. Ένα μόνο έγραψε. 2, 3. Συνεχίζουμε τη διαδικασία της μειοψηφίας. Τσιρογιάννης Χρήστος. Κολέτσος Παντελής, Χριστούλης Σωτήριος, Λιόντος Νικόλαος, Ηλιόγκας Γεώργιος και Πανέτας Γεώργιος, Μάρος Κωνσταντίνος, Μποκουβάρας Γεώργιος, Τόλι Ανθή. Πανέτας είναι Απών. Καλώνης Ευστράτιος, Ευταξίας Νικόλαος και Μπελογιάννη Βασιλική. Η κυρία Μπελογιάννη απέχει από την ψηφοφορία. Το δήλωσε άλλωστε. 17 η πλειοψηφία, 17. Πάρε άλλο. Τον έφαγες, Εντάξει, ωραία, 17. Έβαλες, σου βάλει μια τσίφρα εδώ. Νομίζω ότι δεν έχεις δίκιο. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 εκεί. 4, 3, 2, 1. 2, 1. Ωραία. Πλειοψηφία. Θα τα ανοίξουμε. Ανοίξτε ο Δήμαρχος, ο Πρόεδρος. Λοιπόν. Πρέπει να μετράμε λίγο. Εδώ δεν πολύ. Αυτά βάλτε στην άκρη. Όχι τα δικά σας. Όχι τα δικά σας. Είναι όλες τις αντεπολίτες. Γράφεις Κέφης Νικόλαος, Κοτσαρίνης Μιχαήλ, Λιγούρα Μέρη, Χαρακλιάς Κωνσταντίνος. Γιώτης Χρήστος, Θεμελής Σπυρίδων, Κοσμάς Λάμπρος, Σφαλτού Χαρίκλια. Κέφης Νικόλαος, Κοτσαρίνης Μιχαήλ, Λιγούρα Μέρη, Χαρακλιάς Κωνσταντίνος. Γιώτης Χρήστος, Θεμελής Σπυρίδων, Κοσμάς Λάμπρος, Σφαλτού Χαρίκλια. Γιώτης Χρήστος, Θεμελής Σπυρίδων, Κοσμάς Λάμπρος, Σφαλτού Χαρίκλια. Κέφης Νικόλαος, Κοτσαρίνης Μιχαήλ, Λιγούρα Μέρη, Χαρακλιάς Κωνσταντίνος. Κέφης Νικόλαος, Κοτσαρίνης Μιχαήλ, Λιγούρα Μέρη,
Χαρακλιάς Κωνσταντίνος. Γιώτης Χρήστος Θεμελής Πυρίδων, Κοσμάς Λάμπρος, Σφαρτού Χαρίκλια. Τσακ, τσακ. Κέφης Νικόλαος, Κοτσαρίνης Μιχαήλ, Λιγούρα Μέρη, Χαρακλιάς Κωνσταντίνος. Γιώτης Χρήστος Θεμελής Πυρίδων, Κοσμάς Λάμπρος, Σφαλτού Χαρίκλια. Κέφης Νικόλαος, Κοτσαρίνης Μιχαήλ, Λιγούρα Μέρη, Χαρακλιάς Κωνσταντίνος. Γιώτης Χρήστος Θεμελής Σπυρίδων, Κοσμάς Λάμπρος, Σφαλτού Χαρίκλια. Γιώτης Χρήστος Θεμελής Σπυρίδων, Κοσμάς Λάμπρος, Σφαλτού Χαρίκλια. Γιώτης Χρήστος Θεμελής Πυρίδων, Κοσμάς Λάμπρος, Σφαλτού Χαρίκλια. Γιώτης Χρήστος Θεμελής Πυρίδων, Κοσμάς Λάμπρος, Σφαλτού Χαρίκλια. Κέφης Νικόλαος, Κοτσαρίνης Μιχαήλ, Λιγούρα Μέρη, Χαρακλιάς Κωνσταντίνος. Γιώτης Χρήστος Θεμελής Πυρίδων, Κοσμάς Λάμπρος και Σφαλτού Χαρίκλια. Και Γιώτης Χρήστος Θεμελής Πυρίδων, Κοσμάς Λάμπρος, Σφαλτού Χαρίκλια. Ναι. Βάλτε και αυτό, Πρόεδρε. Λοιπόν, κράτησα ψηφοδέλτια. Γιώτης Χρήστος 10. Θεμελής Πυρίδων 10. Κέφης Νικόλαος 7. Κοσμάς Λάμπρος 10. Κοτσαρίνης Μιχαήλ 7. Λιγούρα Μέρη 7. Σφαλτού Χαρίκλια 10. Χαρακλιάς Κωνσταντίνος 7. Άρα εκλέγονται Γιώτης Θεμελής, Κοσμάς, Σφαλτού. Η τακτική αναπληρωματική είναι Κέφης, Κοτσαρίνης, Λιγούρα και Χαρακλιάς. Αυτά θα τα για τα πρακτικά της περιφέρειας. Κύριος Γραμματέας, θα ορίσετε ποιος θα είναι, γιατί είναι ισοψηφούντες. 1, 2, 3, 4. Οι αναπληρωματικοί είναι ισοψηφούντες. Ναι, ναι. Εντάξει. Θα τα ορίσει ο Γραμματέας. Πρέπει να κάνει κλήρωση. Να είναι ποιος θα είναι. Ναι, όχι, έτσι το λέει εκεί πέρα. Το λέει. Ναι. Κάτσε να σου το πω κιόλας. Θα κάνει ο Γραμματέας κλήρωση για να στείλει στην περιφέρεια. Κάτσε μου, δεν πάει ισοψηφία. Ναι. Εάν σε οποιαδήποτε ψηφοφορία υπάρχει ισοψηφία, ο πρόεδρος του Συμβουλίου ενεργεί κλήρωση στην ίδια συνεδρίαση. Ο πρόεδρος, ναι. Αλλά πρέπει να γίνει για όλους τώρα, δεν ξέρω. Όχι, για τα τακτικά μέλη δεν έχουμε πρόβλημα. Για τα αναπληρωματικά όχι, όχι. Αν σε οποιαδήποτε ψηφοφορία υπάρχει ισοψηφία, ο πρόεδρος του Συμβουλίου ενεργεί κλήρωση στην ίδια συνεδρίαση. Προφανώς για τα 4 τακτικά δεν έχουμε πρόβλημα. Αλλά για το ποιος θα αναπληρώνει πρώτος... Ναι, ακριβώς. Ναι. Άρα εδώ... Ναι, κάνουμε... Όχι, δεν θα το πάμε έτσι, θα το πάμε με τον νόμο. Να μετρήσουμε, να βγάλουμε τα αποτελέσματα της μειοψηφίας. 4 ονόματα και να κάνουμε αυτά. Και να πούμε πρώτος, δεύτερος, τρίτος, τέταρτος. Αν λείπουν 2, θα πάνε 2 οι επόμενοι σαν αναπληρωματικοί. Ποιος είναι πρώτος, δεύτερος, τρίτος, τέταρτος. Θα το κάνουμε τώρα. Ναι. 4 χαρτάκια, δεν χρειάζεται παραπάνω.
Κύριε, πώς το λένε, Ντέμψας. κύριε Ντέμψα. Ναι, να συνεχίσουμε εμείς. Ναι. Αλλά ποιος θα καταγράφει. Αν θα έρθει εδώ. Περιμένετε να έρθει και λίγο γραμματέα. Άνοιξατε εσύ την πρέζα, τα ξαναφτά εδώ. Δεν έγινε τίποτα, τώρα έχουμε ανοιχτά όλα. Βάζει και αυτό βγει. Βάζει και αυτό βγει. Βάζει αυτό βγει. Πάει και αυτό βγει. Κάτσε να έρθει. Ναι. Ναι. Έλα. Έλα, αυτό βρε. Κανονικά, κανονικά, ναι, κανονικά. Ναι, ναι, ναι. Έγινε, ναι, έγινε, έλα, έλα. Έλα, πρωί. Πού πήγε ο Θοδωρός? Τα ονόματα μου να Ναι, ναι. χαρτάκι. Δεν έχει. Δεν είχε χαρτάκι. Τέσσερα ονόματα. Ναι, Δεν χρειάζονταν ακριβώς, μεγάλη έχουν διαδικασία. Στον υπολογιστή μου τα. Δεν χρειάζονταν υπολογιστή. Βέβαια, στο χειρόγραφο. Τέλος πάντων. Εδώ τι είναι, για λίγο έτσι. Λογικά Όχι, είναι... λογικά. Καλό, ναι, είναι ωραίο ο Νίκος εδώ πέρα, λέω τους κολέγους. Λέω τους κουλέτους πλέον. Λέω τους κολέγους, μάλλον αυτά τα δύο. 3, 4, πραγματική αυτή, 4, 3, 5, νομίζω 5, νομίζω βγαίνουν αυτοί. Α, έγραψε τα ονόματα έτσι. Δεν προσέτε, ναι, όχι. Κάτσε εδώ. Α, τα κάνεις έτσι. Ένα. Ναι, και μετά το... Ναι. Ορίστε. Αυτό δεν μπορούσαμε να είναι, γιατί θα δώσουμε να τα κάνουν αυτοί μόνο. Όχι, εμείς θα το κάνουμε εδώ. Όχι. Λοιπόν, να σας δώσω τα ονόματα. Ναι. Να σας δείξω τα ονόματα. Να μην πείτε ότι είναι... Χαρακτήρας, Λιγκούρα, Κέφης Και Κοτσαρίνης. και Κοτσαρίνης. Ναι. Θα τα ανακατέψουμε. Εντάξει. Α, βέβαια, ναι. Για κάτσε να τα ανακατέψω λίγο. Πώς θα ανακατεύουμε την τράπλα του Κουσένα. Πού θα πάμε? Να βγάλει Λοιπόν, ένα. για πρώτον. Βγάλει. Για πρώτον αναπληρωματικό. Πρώτος αναπληρωματικός. Κύριε Ντέμψα, πρώτος αναπληρωματικός. Κέφης Νικόλαος. Πρέπει να το Κέφης γράψω. Νικόλαος. Πρώτος. Γράψε α αναπληρωματικός. Συγγνώμη λίγο. Γιατί έχω την εγκύκλιο μπροστά μου. Αχα. Δεν γράφει πουθενά για κλίμακο. Ναι, αλλά πες ότι αν λείψει ένας. Αν λείψει ένας. Εκτός ισοψηφίας Ναι. των μελών, τότε υπάρχει κλίμακος. Αν για παράδειγμα Είναι αναπληρωματική. Δεν λέει. Δηλαδή, αν λείψει ένας, ποιος θα έρθει από τους 4. Είναι όλοι με 7. Είναι όλοι με 7. Είναι αυτό και αυτό Έχει δίκιο. Όχι, δεν γίνεται διαφορετικά, Πρόεδρε, γιατί όταν θα λείπει κάποιος θα πρέπει να κάνει... Πρέπει να έρθει κάποιος, γιατί έχετε όλοι από 7. Έχει Γι' δίκιο η αυτό το κυρία κάνουμε. Μπελογιάννη. Ναι.
Πρώτος Λοιπόν, κύριε αναπληρωματικός. Καλώνη, έφυγε. Έλα εδώ να τραβήσω εγώ. Φέρε. Θα τραβήξω πρώτα. Τρέβα. Όχι, όχι, όχι. Πρέπει να πάμε στην ίδια παράταξη. Να πει την ίδια παράταξη. Ο κύριος μεταξύ. Β' αναπληρωματικός. Ποιος? Χαρακλέας Κωνσταντίνος. Κύριος Χαρακλέας Κωνσταντίνος. Τώρα τρίτο και 4. Ο κύριος Καλώνης. Τα τραβάνε αυτά οι κάμερες. Το Τσαρίνης Μιχάλης. Τρίτος. Τέταρτος η κυρία Λιγούρα. Τέταρτη η κυρία Λιγούρα. Ό,τι και θέλετε. Άρα κύριε Πρόεδρε, Παρακαλώ. Κέφης, Χαρακλιάς, Κοτσαρίνης, Ναι, ποιον θα καλείτε. Κέφης Χαρακλιάς Κοτσαρίνη Λιγούρας. Ποιον θα Λιγούρα. καλείτε δηλαδή για αναπληρωματικότητα, θα λείπει κάποια ευλόγους λόγους. Διευλόγους λόγους απολυφθέντες που λέμε. Κύριε Πρόεδρε, για τα πρακτικά. Λοιπόν, συνεχίζουμε στην μειοψηφία, κύριε Έντευσε. Λοιπόν, γράφετε. Ευταξίας Νικόλαος, Καλώνης Ευστράτιος. Λιόντος Νικόλαος Κολέτσος Παντελής. Λιόντος Νικόλαος Κολέτσος Παντελής. Λιόντος Νικόλαος Κολέτσος Παντελής. Λιόντος Νικόλαος Κολέτσος Παντελής. Κάναμε τη σειρά, βάλες πρόεδρε. Βγήκα. Τόλι Ανθή Χριστούλιος Σωτήριος. Τόλι Ανθή Χριστούλιος Σωτήριος. Τόλι Ανθή Χριστούλιος Σωτήριος. Λιόντος Νικόλαος Κολέτσος Παντελής. Ευταξίας Νικόλαος Καλώνης Ευστράτιος. Φέρει και τους φάκελους. Ναι. Όπως θα έχεις λιγότερα. Όπως θα έχεις λιγότερα. Θα μας πει το αποτέλεσμα. Λοιπόν, από την παράταξη της μειοψηφίας, Λιόντος Νικόλαος 5, Κολέσος Παντελής 5, Ευταξίας Νικόλαος 2, Καλώνης Ευστράτιος 2, Τόλι Ανθή 3, Χριστούλης Σωτήριος 3. Άρα θα πρέπει να γίνει κλήρωση. Ναι, Τόλι Ανθή και Χριστούλης Σωτήριος και Καλώνης με Ευταξία. Βάλει δύο χαρτιά και μόνο για την Τόλη. Για την Τόλη και για την Σωτήρη να βάλουμε δύο χαρτάκια, Α και Β. Δύο χαρτάκια μόνο. Δεν χρειάζεται να τα τεπώσεις, κύριε Ντέμσα. Δεν χρειάζεται. Δεν πρέπει να τεπώσουμε. Τα γράψουμε σε χαρτάκι. Χειρόγραφο. Έχεις ένα χαρτάκι πρόχειρο, δεν έχω πρόχειρο. Ένα λευκό θέλω εδώ. Δώσε με ένα λευκό εδώ. Να τυπώσουμε και τα δύο για το. Τα άλλα τους δύο. Όχι, όχι. Α, το τελευταίο. όχι, Είναι όχι. ναι. Θα φτιάξουμε και το αυτό. Εγώ δεν είναι, εγώ δεν Θα φτιάξουμε και 3-4. Όχι. Θα φτιάξουμε και τον Καλώνη και τον Ευταξία, επειδή είστε για δύο. Εντάξει, ωραία. Θα φτιάξουμε 4 χαρτάκια, κύριε. Για το Α και Β, Γ και Δ. Δεν χρειάζεται. Α και Β. Α και Β. Ναι, ναι. Τόλι και Χριστούλης. Καλά μου, εντάξει, άμα λείψουν, πες ότι θα λείψουν όλοι και οι Χριστούλες. Δεν μπορεί να λείψουν όλοι μαζί, δεν πιστεύω. Έτσι. Τα αναπληρωματικά δύο θα είναι, δεν μπορεί να. Όχι. Δύο Τόλι έγραψε. Δύο Τόλι έγραψε. Εγώ δεν βλέπω τι έκανα τώρα. Ναι. Οπότε βγάλει πρώτο. Ένα. Φέρ το. Φέρ εδώ μου. Ο πρόεδρος. Έλα. Ο πρόεδρος. Α αναπληρωματικό. Πρώτο αναπληρωματικό Τόλι Ανθή. Α αναπληρωματική Τόλι. Σε απάλαξε κύριε Χριστούλη. Α και Β. Γράψε και Β αναπληρωματικό εδώ. Β. Ανά. Υπέρεψη. Β αναπληρωματική. Εντάξει. Πάρτε και αυτά. Πάρτε και το χαρτί αυτό. Οπότε προβήκαμε στην ψηφοφορία, βγήκαν τα μέλη της Δημοτικής Επιτροπής, τακτικά αναπληρωματικά, λύγεται η συνεδρίαση. Για το επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο θα λάβετε την πρόσκληση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Και καλή χρονιά και καλή θητεία. Καλή αυτοδιοικητική θητεία.